Και έχουμε τον έτερο οδηγό του Πανιωνίου eSports, τον σημερινό νικητή στην πίστα της Ουγγαρίας, Γιάννη Γαβαλίδη, Λίολι Άρομ. Καλησπέρα σας. Γεια σου Γιάννη. Πριν πεις οτιδήποτε. Να πω εγώ λίγο ένα αίσθημα το οποίο έχω. Επειδή έχουμε τρέξει μαζί στην Ουγγαρία, δεν σε είχα για τόσο δυνατό στην Ουγγαρία. Δηλαδή, όταν ξεκίνησε ο αγώνας, δεν περίμενα ότι θα κάνεις τόσο καταπληκτική εμφάνιση. Τώρα να μου πεις άλλο πέρσι, άλλο φέτος. Προφανώς. Αλλά στο μυαλό μου ήσουν μια πολύ ευχάριστη έκπληξη. Πολλά συγχαρητήρια. Ήρθε η πολυπόθητη νίκη που τόσο ήθελες. Μας το έχεις πει σε προηγούμενη συνέντευξη, αν θυμάμαι καλά. Έκανε το 1-2 ο Πανιώνιος eSports. Βγήκε πρωταθλητής ο πολύ φίλος σου, ο Νικηφόρος Τζανετάτος. Τι άλλο θέλεις σήμερα το βράδυ να γίνει? Νομίζω ότι είσαι καλυμμένος. Ναι, σήμερα γέμισε η μέρα μου και το βράδυ μου εξελίχθηκε πολύ συναρπαστικό. Αρχικά σε αυτό που είπατε να πω ότι η Ουγγαρία είναι μια από τις αγαπημένες μου πίστες, αλλά όχι με βροχή. Αν θυμάστε πέρυσι είχαμε βροχή. Ναι, είναι και αυτό σωστό. Ναι, από εκεί πέρα όχι, είναι μια από τις αγαπημένες μου πίστες. Με βάση αυτά που είδα και στο κουάλι μπορούσα να πάρω και την pole position, αλλά έκανα λάθος τον τελευταίο μου γύρο. Αλλά πριν ξεκινήσω και κάνω ένα ρεζουμέ του αγώνα μου, να δώσω πάρα πολλά συγχαρητήρια στο φιλαράκι μου, τον Νικηφόρο του Τζανιτάτο, και στην ομάδα μας στον Πανιώνιο. Είναι άξιος πρωταθλητής, μαζί με τον Γιώργο το Μαυρίδη, ο οποίος είναι και αυτός μέσα στην ομάδα μας και σαν οδηγός και σαν μηχανικός. Ρίχνουμε πραγματικά, μπορεί να φαίνεται, μπορεί να μην φαίνεται και να μην το πιστεύει κάποιος, πάρα πολλή δουλειά. Καθημερινή, μαλώνουμε, μερικές φορές μαλώνουμε και με εσάς, βγαίνει πίεση. Είναι πράγματα τα οποία είναι μέσα στον αθλητισμό αυτά. Και με χαροποιεί πάρα πολύ το γεγονός ότι ένα νέο σωματείο όπως ο Πανιώνιος δίνει την ευκαιρία σε παιδιά που ασχολούνται με το e-sports να δείξουν το ταλέντο τους και να ανέβουμε όλοι σιγά σιγά. Είναι πάρα πολύ ευτυχές το γεγονός ότι η παρθενική χρονιά του Πανιωνίου τελειώνει με ένα πρωτάθλημα οδηγού και νομίζω είμαστε πάρα πολύ ικανοποιημένοι και είναι μόνο η αρχή. Πιστεύω τα καλύτερα έρχονται. Στη συνέχεια να πω ένα πάρα πολύ μεγάλο συγχαρητήρια στον teammate μου μέσα στο παιχνίδι, στον Ηρακλή τον Καλπατζίδη, ο οποίος έχω την εντύπωση ότι πρέπει να έχει μια επαφή στους τελευταίους γύρους, μπορεί να βγαίνει και τρίτος. Είναι ένας καταπληκτικός οδηγός. Νομίζω το δείχνει αγώνα με τον αγώνα ακόμα περισσότερο. Και πέρσι με βοήθησε πάρα πολύ στο να πάρουμε και το πρωτάθλημα να πάρω εγώ των οδηγών και των κατασκευαστών. Έπαιξε καταλυτικό ρόλο. Και του εύχομαι ό,τι καλύτερο πραγματικά. Τώρα όσον αφορά τον αγώνα μου, όπως σας είπα, μπορούσα να πάρω πιστεύω. Ναι. Γιάννη, συγγνώμη σε διακόπτω. Θέλω μέσα σε αυτά που θα πεις για τον αγώνα να μας απαντήσεις και το εξής ερώτημα. Όταν βγήκε το αυτοκίνητο ασφαλείας που μπήκατε στα pitch και εσύ και ο Νικηφόρος και βάλατε τη μεσαία γόμα, το κάνατε από επιλογή ή το κάνατε επειδή δεν είχατε φρέσκια μαλακή, δεν προλαβαίνατε να αλλάξετε, να ζητήσετε δηλαδή μέσα από το MFD, να βάλετε μαλακή γόμα? Γιατί εγώ κάτι τέτοιο κατάλαβα και είπα και στη ζωντανή μετάδοση. Ναι. Αν μπορείς να μην με βγάλεις ψεύτη, σε παρακαλώ. Όχι, θα σου πω ακριβώς τι έγινε. Εμείς είχαμε διαμορφώσει ένα setup το οποίο ήταν πάρα πολύ γρήγορο και πάρα πολύ σταθερό, αλλά είχε ένα αρνητικό και ανέβαζε πάρα πολύ τις θερμοκρασίες. Και είχαμε και φθορά. Οπότε επιλέξαμε με τον Νικηφόρο, πόσο μάλλον δεν είχαμε και μια φρέσκια soft για να βάλουμε. Δηλαδή θα είχαμε πατημένη 2 γύρων, οπότε θα μας κρατούσε 1-2 γύρους σε καλό ρυθμό. Είπαμε να βάλουμε τη medium, που η medium ανεβάζει με το setup που είχαμε πάρα πολύ γρήγορα θερμοκρασία. Και ήταν άκρως διαχειρίσιμη, όσο πω την αλήθεια. Ήταν επιλογή δηλαδή, ωραία. Πολλά συγχαρητήρια για την νίκη σου. Ελπίζω να σε ακούσουμε και την άλλη εβδομάδα, στο ευχόμαστε μάλλον. Και όπως άκουσες εμείς θέλουμε, θα έρθετε σε επαφή με την ομάδα σας, να έχουμε και ένα εκπρόσωπο του Πανιωνίου eSports για όλα αυτά που είπες προλίγου. Σίγουρα.
Άρα, ανοίγετε σαμπάνιες. Πολλά συγχαρητήρια από εμάς για την νίκη σου. Δεν ξέρω, Δημήτρης, αν θέλει κάτι να πει. Και εγώ συγχαρητήρια να ευχηθώ στο Γιάννη. Ήρεμα στους πανηγυρισμούς, γιατί έχουμε και αγώνα σε 2 εβδομάδες, έτσι. Δηλαδή, μην φύγουμε τελείως εκτός φόρμας. Μόνο αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ, Δημήτρη. Καλό βράδυ, Γιάννη. Να είσαι καλά και πάλι πολλά συγχαρητήρια. Να είσαι καλά. Καλό βράδυ.